Ιακά είμαι να πάω πάνω στους πελάτες και να τους πάρω το φαγητό. Τώρα έχουν κάτι βραβεία που δίνουν εδώ μεταξύ τους. Παιδιά, δεν τράπηκα καθόλου. Έχει αρρωστήσει με το φάιν. YouTube! Καλησπέρα, είμαι ο Νίκος και καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο vlog στο κανάλι. Είμαι εδώ με τον συνέτερό μου και αγαπητό μου φίλο Ιωάννη Δόξα και πάμε σε μια εκδήλωση που έχουμε στο Λαύριο. Βρισκόμαστε ήδη στον δρόμο. Και είπα να σας πάρω μαζί μου για να δείτε πώς είναι η κατάσταση, πώς είναι να κάνεις μια εκδήλωση. Για όσοι δεν το ξέρουν, εγώ με τον Γιάννη έχουμε δημιουργήσει τη δικιά μας εταιρεία, την DNM Exclusive Events, και είμαστε διοργάνωση εκδηλώσεων. Που σημαίνει ότι ασχολιόμαστε με γάμους, ταξίδια, δεξιώσεις, συνέδρια, συναυλίες. Η αλήθεια είναι ότι μπορούμε να κάνουμε τα πάντα. Πάμε στο Λαύριο λοιπόν σε μια ρεγκάτα που έχουμε κάθε χρόνο και είπα να σας πάρω μαζί μου για να δείτε πως είναι το επάγγελμα που ασχολούμαι, γιατί πολλοί μπορεί να αναρωτιέστε. Αυτά. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe σε αυτό το βίντεο για να βλέπετε και άλλα τέτοια βιντεάκια. Καθόμαστε λοιπόν εδώ και έτσι πως ανέβαζα εγώ κάτι shorts, συζητάγαμε πράγματα για την εταιρεία. Μου λέει πάω. Εγώ μου λέει ελπίζω να πηγαίνω καλά. Δηλαδή υπάρχει περίπτωση και αν μην φτάσουμε ποτέ στην εκδήλωση. Όχι μόνο καλή σύνταξη στα Σκόπια. Εντάξει. Φτάσαμε. Πού σας φέρνω ρε, που τα βλέπετε αυτά τα πλάνα αλλού. Αυτό είναι το part 2 της εκδήλωσης, απλά την πρώτη φορά δεν πρόλαβα να τραβήξω πλάνα έτσι όπως ήθελα, γιατί ήταν και όρθιο. Τώρα που είναι καθιστό θα έχουμε χρόνο να τραβήξω πιο πολλά πλάνα και τα σχετικά. Τώρα λοιπόν που είναι καθιστό θα έχω χρόνο παραπάνω να σας τραβήξω αυτά που θέλω και έχω αφήσει το συνέτερό μου μόνο του και κουβαλάει. Έτσι είναι παιδιά, όταν είσαι YouTuber πλέον. Είναι YouTuber influencer άραγε πλέον. Ξέρω τι είναι. Ο Νίκος ο Μπέρκολης. Γι' αυτό έκανε subscribe. DNM Exclusive. Άμα δεν ξέρετε τι είναι το DNM είναι Δόξας και Μπάρκουλης. Έτσι νιώθω. Εντάξει, ο Γιάννης πήρε τα βαριά γιατί είναι ο Γιάννης. Εγώ τζάμπα γυμναστική και τέτοια. Πού να τα σηκώσω αυτά. Ξέρω, 30 χρόνια στην εστίαση. Έτσι χτίζεις νομίζεις τα ζώματα. Καλησπέρα σας. Ας το κινητό με τις φωτογραφίες, δεν θέλω εγώ κινητά, μην πει. Καλησπέρα. Μισό, Γιάννη. Και εδώ είναι το σποτάκι που αράζουμε. Λοιπόν, πάλι φέραν το αμάξι μου εδώ όμως και δεν μου αρέσει. Πάλι φέραν το αμάξι μου και κάθεται εδώ. Παιδιά, δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε, αλλά δεν γίνεται να έχετε το αμάξι μου εδώ. Εντάξει, το αμάξι μου δεν πρέπει να ράζει εδώ. Εντάξει, εδώ έχουμε μεγάλες παρουσίες. Δεν έχουμε. Μάλιστα. Τι κάνετε κύριε Νίκο μας? Τι μου κάνετε, πώς μου είστε? Είστε καλά με τα κόκκινα έτσι? Πανηγυρίζουμε όλοι που δεν πέρασε από ένα Αθηναϊκό Final Four. Πέτρο, αν βλέπεις αυτό το βίντεο που το βλέπεις, θα έρθω μέσα στο Άγα και θα το σηκώσω ρε φίλε και θα κλαις μετά. Γιάννη, ρίξε ένα ζάρε ρε φίλε, τι θα πετύχει λες? Εξάρες, φαντάζεσαι και πέφτει και σπάει. Παιδιά, έχουμε πάρα πολύ ωραίο ζάρι, αλήθεια είναι. Μπράβο Γιάννη, καλή ιδέα. Τη φωτογραφία θέλω που μου δείξατε την άλλη φορά, τη φωτογραφία. Κύριος εδώ δεν είναι τυχαίος, συνάντησε έναν man πολύ ιστορικό. Λοιπόν, δείτε λίγο ποιον συνάντησε. Το πορτοκάλι, ποιο είναι το πορτοκάλι? Μπρατ Πιτ, έτσι. Πρέπει από πού θα φέρει ο Σταύρος εδώ. Λοιπόν, δεν έχω φάει τίποτα όλη μέρα. Έκανα χτες edit μέχρι τις 7 η ώρα το πρωί, περίπου 6, μέχρι να με πάρω ύπνος 7. Και ξύπνησα στις 11, νομίζω 11.30 max. Έφυγα καπάκι γιατί είχα μια δουλειά. Και από τότε γύρισα σπίτι μετά να τελειώσω τα σορτάκια να ετοιμαστώ για να έρθουμε στην εκδήλωση. Οπότε είμαι άφαγος. Οπότε σήμερα μπορεί να με δείτε να τσακίσω και το φαγητό των πελατών. Εν τω μεταξύ τραβάει με την κάμερα έτσι, του ρίχνω δύο κεφάλια και φαίνεται πιο ψηλός από μένα. Τι έγινε, φιλαράκι, αφού έχω φτάσει τώρα ένα 85 ρε. Δεν σου είπα που μου στείλε Γιαννακόπουλος. Μου λέει μετά τη χθεσινή μας ήταν πρέπει να πάω και το λέγω Ολυμπιακός, τα λέμε στο Final Four. Α, ξέχασα, δεν θα έρθείτε. Πέτρο, το βλέπεις το βίντεο, είμαι σίγουρος και κλαις τώρα. Λοιπόν, σιγά σιγά τα φαγητά όλα έχουν ετοιμαστεί. Θα σας κάνω ένα πέρασμα μετά, ό,τι προλάβω και το έχει μείνει. Έχουμε ωραίο πράγμα, έχουμε πολύ ωραίο πράγμα. Άντε να φάω γιατί δεν έχω φάει άλλη μέρα. Και αυτά ξέρετε έτσι, μόνο στην DNM, δεν χρειάζεται να τα συζητάω. Είναι γνωστό πλέον. Λοιπόν, γρήγορο πέρασμα για να σας προλάβω. Εδώ έχουμε top φαγητά. Κάντε pause, αν δεν τρώτε αυτή τη στιγμή, συγγνώμη. Αλλά έχουμε top. Εδώ είναι όλα τα φαγητά. Είμαστε έτοιμοι να περάσει ο κόσμος. DNM. Και ετοιμαζόμαστε για μασαμπούκα. Ιακά είμαι να πάω πάνω στους πελάτες και να τους πάρω το φαγητό τόσο που πεινάω αυτή τη στιγμή. Είμαι οριακά να κάνω αυτό το πράγμα, να ξέρετε. Ο Γιάννης με κοντομάνικο, έτσι δεν καταλαβαίνει τίποτα το παιδί. Ο άνθρωπος είναι σκύλος, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Παιδιά, δεν τράπηκα καθόλου να ξέρετε και ούτε συνεχίζω να ντρέπομαι. Θα φάω σαν να μην υπάρχει αύριο. Όποτε σε εδώ. Λοιπόν, μόλις έφαγα. Με έχει πιάσει η κοιλιά μου επειδή έφαγα γρήγορα. Δεν είχα φάει. Προσπάθησα να φάω αργά, αλλά δεν γινότανε. Και τώρα με έχει βαρέσει μία κούραση και μία υπνία. Δηλαδή η μαύρη κύκλη μου είναι. Το μάτι έχει μπει μέσα στο μάτι.
Το μάτι έχει μπει μέσα στο μάτι, μπράβο ρε Νίκο. Και τώρα που έφαγα εγώ, τρώει και το Big Boss. Ναι. Λοιπόν, αυτά μέχρι στιγμής. Τώρα κάθεται ο κόσμος τρώει. Έχουμε αυτή τη θέα εδώ, καθόμαστε με τον Γιάννη. Εγώ τώρα πίνω λίγο κοκακόλα και θα κάνω και ένα τσιγαράκι για να στανιάρω. Τώρα έχουν κάτι βραβεία που δίνουν εδώ μεταξύ τους, δεν ξέρω τι να, αλλά δείτε. Dann kommt eine ganze Batterie. Είναι ενθουσιασμένοι, θα σας μεταφράζω. Και ο 13 Φίλιξ Uhr. έχει πάθει πλάκα, έχει αρρωστήσει με το φάιμ. 13 Uhr. Okay. Wotan, 9:30 Uhr. Τέτοιο νερό δεν έχουμε ξαναπεί ξανά. Du fährst zusammen mit, Wotan, du fährst zusammen mit Kai. Προτείνω σε όλο τον κόσμο να χωρίσει και ξαναπαντρευτεί. So, Thomas, Ο Τόμας έχει λιποθυμήσει από το χοιρινό. Christine, 16:30 Uhr. Και στην νιώθει καλύτερα από σεξ όταν τρίτε κοντόπουλο. Ξανά σε έχω βγάλει πάρα πολλές φορές. Σε έχω βγάλει πάρα πολλές φορές. Next year. MVP. Λοιπόν, η εκδήλωση συνεχίζεται, αλλά εμείς ήρθε η ώρα να φύγουμε. Γιατί είμαστε και οι δύο αρκετά κουρασμένοι. Εγώ πιστεύω. Δεν θα κοιμηθώ. Πρέπει να γυρίσω σπίτι και να κάνω edit αυτό το βίντεο και να κάνω και edit της εταιρείας του παιδιού μας εδώ. Της DNM. Οπότε ναι, φαίνομαι. Εντάξει, καλά είμαι, αντέχω. Εντάξει, εγώ τώρα τι να πω για κούραση. Και εδώ είναι οι ήρωες. Δεν κουράζονται πραγματικά. Εμείς δεν κουραζόμαστε τόσο πολύ. Με φάει. Έχω δουλίτσες, αλλά δεν κλείνω ακόμα το βίντεο. Θα τα πούμε στα μάξι στο γυρισμό. Λοιπόν, είμαστε στο γυρισμό με τον Johnny και βλέπουμε Eurovision. Έχουμε βάλει το κινητό στο κοντέρ. Πηγαίνουμε χαλάρα δεξιά και βλέπουμε Eurovision. Και είμαστε στο δρόμο, δεν έχουμε μπει ούτε Αττικιοδό, οπότε έχουμε λίγο δρόμο ακόμα. Όχι ψιλοφύγει η νύστα, νιώθω λίγο κουράσει, αλλά we good. We are good. Δυστυχώς δεν θα προλάβω να δω ποιος περάσει, θα το δω σπίτι, γιατί μόλις φτάσαμε σχεδόν. Σας χαιρετάει, εγώ θα σας χαιρετήσω πάνω. Καλό βράδυ, γιατί έχω κουβάλιμα τώρα. Η αλήθεια είναι πως είμαι πτώμα και θέλω αλήθεια να κοιμηθώ, είναι 12 και 10. Αλλά πρέπει να κάνω edit τα βίντεο της εταιρείας και να κάνω και βίντεο, να κάνω edit αυτό το vlog εδώ που θα δείτε. Να προσπαθήσω τουλάχιστον να το κάνω όλο. Και μετά να κοιμηθώ. Και σαν όλα αυτά την Κυριακή έχουμε και άλλη εκδήλωση. Και το Σάββατο έχω πάλι γύρισμα. Κοίτα, γενικά δεν μπορώ να παραπονεθώ και να πω κάτι για την κούραση. Γιατί κάποτε παραπονιόμουν ότι δεν είχα τίποτα στο πιάτο μου. Και τώρα που έχω πράγματα στο πιάτο μου δεν μπορώ να παραπονεθώ αν είναι λίγο παραπάνω γεμάτο. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Είμαι πάρα πολύ ευτυχισμένος και πάρα πολύ χαρούμενος που κάνω YouTube και κάνω αυτό που μου αρέσει, όσο και να με κουράζει, δεν με νοιάζει καθόλου. Και προφανώς και η εταιρεία μου, η διοργάνωση εκδηλώσεων. Αν θέλετε να κλείσετε οποιαδήποτε εκδήλωση από γάμους, σε βαφτίσια, σε. Πώς το λέγανε αυτό, ραγέτα. Πώς δεν θυμάμαι. Αυτό που κάναμε τέλος πάντων σήμερα. Ή αν θέλετε να κλείσετε κάποιο συνέδριο, κάποιο πάρτι, το οτιδήποτε. Αναλαμβάνουμε να βρούμε χώρο, να σας φέρουμε ποτά, φαγητά, ό,τι γουστάρετε. Μην ξεχάσετε να πάτε στο Instagram της DNM και να μας στείλετε ένα μήνυμα. Αυτά. Την αγάπη μου, να είστε καλά, καλό βράδυ, μην ξεχάσετε να κάνετε like, μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe και θα τα πούμε στον άλλο. Μπορώ να μιλήσω. Και θα τα πούμε στο επόμενο. Peace the fuck out.